Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Γιώργος Φωκάς. Έχω γυρίσει πίσω στην Αυστραλία. Αυτοί που ήρθανε στο σεμινάριο που έκανα 11 Ιουλίου στη Θεσσαλονίκη, σας ευχαριστώ. Λίγοι δεν ήρθατε, δεν ξέρω γιατί, αλλά δεν πειράζει. Σήμερα, με αυτό το βίντεο που θέλω να κάνω, θέλω να σας δείξω αυτά που έκανα στο σεμινάριο, γιατί αυτοί που ήρθανε το είδανε ζωντανά, που μπήκα μέσα στο λογαριασμό μου ή το γιού μου και έκανα 3 συμβόλαια, αγόρασα 3 μετοχές, έκανα 3 συμβόλαια και έβγαλα κέρδος από την πρώτη μέρα ζωντανά στο χρηματιστήριο, και αυτοί που ήταν μέσα στο σεμινάριο το είδανε με τα μάτια τους και είδανε το κέρδος που έβγαλα στο λογαριασμό. Και τώρα τι έγινε? Το συμβόλαιο που έκανα για 8 μέρες που αγκυρώθηκε την περασμένη Παρασκευή, θέλω να σας δείξω σήμερα, Τετάρτη 24 Ιουλίου, τι έχει γίνει. Ή πήγε πάνω το χρηματιστήριο ή πήγε κάτω, τι κέρδος έχω βγάλει και τι γίνεται. Και πώς μπορώ να βγάλω και άλλο κέρδος με μετοχή που έχει πάει κάτω. Γιατί στο λογαριασμό μου δεν λέει ψέματα, τα στοιχεία είναι όλα εκεί. Και έχω ανοίξει και θέλω να σας δείξω τι έγινε, τι κέρδος έβγαλα και τι χάνετε κάθε μέρα που δεν κάνετε τίποτα. Είσαστε έτοιμοι? Έχετε την ώρα να δείτε αυτό το βίντεο, να δείτε με τα μάτια σας το κέρδος? Αυτοί που ήρθανε το είδανε. Αλλά εσείς που δεν έχετε έρθει, όχι όλοι σας, γιατί αυτοί που ήρθανε θα δούνε και τούτο. Να δούνε τι έγινε μετά από 8 μέρες. Είδανε το κέρδος που έβγαλα. Τι έγινε στο χρηματιστήριο. Θέλω να σας εξηγήσω και να σας το δείξω ένα-ένα. Τούτο το κάνω τώρα. Θα έχω λίγα bloopers, πώς τα λέμε, γιατί το κάνω χωρίς να το κάνω edit το βίντεο. Θέλω να σας τα δείξω, να το κάνω γρήγορα, να τα δείτε με τα μάτια σας. Γιατί έρχομαι στην Ελλάδα, θέλω να βοηθήσω. Αυτό είναι το σκοπό μου. Δεν θέλω να βοηθήσω όλους, αλλά αν μπορώ να πιάσω 5, 10, 15 άτομα που θέλουν, έχουν τη θέληση και θέλουν να μάθουν και θέλουν να βγάζουν χρήματα από το χρηματιστήριο, αυτοί θέλω να βοηθήσω. Τι βλέπετε τώρα είναι το λογαριασμό. Αυτοί που ήρθαν στο σεμινάριο το είδανε ζωντανά αυτά τα στοιχεία. Το έβγαλα από το λογαριασμό μου και το έβαλα εκεί. Τώρα θέλω να σας δείξω λίγα πράγματα. Μπήκα μέσα και αγόρασα 3 μετοχές και έκανα 3 συμβόλαια. Να σας το δείξω ένα-ένα και τι έβγαλα. Γιατί πάλι αυτοί που κάτσανε και ήρθανε και δώσανε την ώρα τους να ακούσουνε, το είδανε ζωντανά με τα μάτια τους στη μαρκέτα, στο λογαριασμό που μπήκα ζωντανά, με χρήματα αληθινά, και μπήκα μέσα και έβγαλα κέρδος. Έλα να σας το δείξω ένα-ένα. Να ακολουθήσετε τώρα. Αγόρασα την πρώτη μετοχή. Βλέπετε και την ώρα που μπήκαμε μέσα, αυτοί που ήταν εκεί πέρα το είδανε ζωντανά, ήταν σχεδόν 8.30 ώρα το βράδυ, παρά 8 η ώρα κάπου εκεί και μπήκαμε μέσα. Αγόρασα την πρώτη μετοχή, MOS. Αγόρασα την πρώτη μετοχή $27.90. Τώρα το δολάριο από το ευρώ είναι σχεδόν το ίδιο. Ή 27,90 ευρώ, 27,90 δολάρια, αμερικάνικα το ίδιο. Θα μιλάω δολάρια για το χρηματιστήριο. 27,90 αγόρασα εγώ τη μετοχή. Εντάξει. Αγόρασα 11 Ιουλίου 2024, αγόρασα τη μετοχή 27,90. Εντάξει. Κάναμε κατευθείαν το συμβόλαιο απάνω στη μετοχή. Το συμβόλαιο ήταν μέχρι τις 19 Ιουλίου. Μπήκαμε 11 Ιουλίου και κάναμε το συμβόλαιο μέχρι τις 19 Ιουλίου. 8 μέρες. Και κάναμε το συμβόλαιο στα 28 δολάρια. Αγοράσαμε τη μετοχή 27,90. Το συμβόλαιο το κάναμε στα 28. Πουλήσαμε το συμβόλαιο και το κέρδος το πήραμε κατευθείαν αμέσως. Το είδανε. Αυτοί που ήταν εκεί το είδανε κατευθείαν. Μπήκε στο λογαριασμό μου. Κάναμε το συμβόλαιο στα 28 δολάρια. Να αγκυρωθεί στις 19 Ιουλίου. Μπήκαμε 11 Ιουλίου μέχρι 19 Ιουλίου, 8 μέρες. Και πληρώθηκα κατευθείαν 45 cents το κάθε μετοχή. 45 cents έβγαλα κάθε μετοχή. Τώρα, πλέρωσα 29,90, αγόρασα τη μετοχή, έκανα το συμβόλαιο κατευθείαν και με πλήρωσαν πίσω 45 cents. Να σκεφτείς τώρα, τα 45 cents το έβγαλα το κέρδος κατευθείαν, ό,τι και να κάνει το χρηματιστήριο, ό,τι και να κάνει η μετοχή, τα 45 το έβγαλα το κέρδος κάθε μετοχή που αγόρασα. Τώρα εγώ αγόρασα 1000 μετοχές. Στα 27 δολάρια 90 με 1000 μετοχές λογάριασε.
45 cents απάνω στα 27,90 το συνολικό καθαρό κέρδος που έβγαλα. 45 απάνω στα 27,90 είναι 1,6% για 8 μέρες. Τώρα άμα σκεφτείς οι τράπεζες τι πληρώνουνε, άμα βάλεις λεφτά μέσα στην τράπεζα, τι πληρώνουνε? Τίποτα. Βγάλαμε 1,6 για 8 μέρες. Από την Πέμπτη που έκανα το σεμινάριο μέχρι την παραπάνω Παρασκευή που ήταν την περασμένη Παρασκευή. Σήμερα είναι Τετάρτη 24 Ιουλίου. Το συμβόλαιο αγκυρώθηκε 19 την Παρασκευή που πέρασε. 1,6 κέρδος. Ό,τι και να γίνει στο χρηματιστήριο, το κέρδος το έβγαλα από την πρώτη μέρα. 1000 μετοχές, 27.900 μπήκαν μέσα στο χρηματιστήριο. Αυτοί που ήταν μέσα εκεί ζωντανά το είδανε. Έβγαλα $450 για 8 μέρες. Τώρα άμα σκεφτείς, ο ένας Έλληνας δουλεύει ένα ολόκληρο μήνα για να βγάλει 450 ευρώ. Ναι, ακούω και σε καταλαβαίνω. Έπρεπε να βάλω 28.000 σχεδόν μέσα για να βγάλω τις 450. Εντάξει. Και οι άνθρωποι θα μου πούνε, Γιώργο, δεν έχω 27.000, 28.000. Καταλαβαίνω. Αλλά μπορείς να αρχίσεις με 2.790. 2.790 να πάρεις 100 μετοχές, όχι 1.000. Θα βγάλεις $45, 45 ευρώ για 8 μέρες. Και πόση ώρα έκανε για να μπω εγώ μέσα, για να πατήσω κάτι κουμπιά για να το βγάλω? Ούτε 3 δευτερόλεπτα. Μπήκαμε μέσα, πάτησα τα κουμπιά, 3 λεπτά. Όχι 3 δευτερόλεπτα, 3 λεπτά. Πάτησα τα κουμπιά και που τα πάτησα τα κουμπιά και τα βλέπανε όλοι εκεί που δεν με ξέρανε, είδανε μέσα σε 3 λεπτά, μπήκε μέσα στο λογαριασμό μου, το σύστημα με έστειλε μήνυμα που το είδανε, ότι αγόρασα τις μετοχές και έβγαλα το κέρδος και μέσα στο λογαριασμό το κέρδος ήταν εκεί. Ό,τι και να γίνει σε 8 μέρες το κέρδος το έβγαλα. Με 2.790 ευρώ, 27.000 ευρώ ή 270.000 ευρώ το ίδιο κέρδος. Τώρα σκέψου, πού μπορείς να βάλεις 2.790 δολάρια ή ευρώ, πού θα τα βάλεις και πού θα βγάλεις ένα κέρδος? Πού θα τα βάλεις? Πουθενά. Δεν θα βγάλεις τίποτα. Αλλά εμείς βγάλαμε κέρδος από την πρώτη μέρα, ό,τι και να κάνει, ό,τι και να γίνει στο χρηματιστήριο. Εντάξει. Η δεύτερη μετοχή που είδανε ζωντανά και το έχω μαγνητοφωνήσει όλο αυτό. Δεν είναι, το μαγνητοφώνησα όλο το σεμινάριο και το είδαν όλοι. Και το μαγνητοφώνησα να το έχω. Η δεύτερη μετοχή που αγόρασα, το αγόρασα στα 24,63. Άμα δεις νούμερο 4, αγόρασα εταιρεία Foot Locker στα 24,63. Έκανα το συμβόλαιο στα 25 μέχρι τις 19 Ιουλίου. Το συμβόλαιο στα 25 μέχρι 19 Ιουλίου. Και έβγαλα κέρδος 51 cents. Το κέρδος από την πρώτη μέρα. Τώρα να σκεφτείς, 51 cents έβγαλα πάνω στα 24,63. Εγώ αγόρασα 500 μετοχές από αυτές. Το κέρδος, το καθαρό κέρδος που έβγαλα απάνω σε αυτά τα χρήματα είναι 2% για 8 μέρες. Το πρώτο έβγαλα 1,6. Το δεύτερο έβγαλα 2% για 8 μέρες. Αγόρασα 500 μετοχές, έβαλα 12.315 μέσα και έβγαλα 255. Πάλι να σκεφτείς πόσες ώρες δουλεύει ο Έλληνας για να βγάλει 255 ευρώ ή 450 ευρώ. Εντάξει. 3 λεπτά, πατάω κάτι κουμπιά και το κέρδος είναι στην τσέπη μου, στο λογαριασμό μου. Τρίτη μετοχή που αγόρασα. Νούμερο 7 τώρα, πάνω στο υπολογιστή. Νούμερο 7 μα βλέπεις. Αγόρασα μια μετοχή στα 47,08. Πάλι 11 Ιουλίου. 47,08. Έκανα το συμβόλαιο. Νούμερο 8. Έκανα το συμβόλαιο στα 47. Πάλι να αγκυρωθεί 19 Ιουλίου. Εντάξει. Και με πλήρωσε 1,13. Έβγαλα κέρδος 1,13 πάνω στα 47,8. Τώρα, άμα είχες 4.708 δολάρια, μπορούσες να βγάλεις 113 δολάρια για 8 μέρες. Ό,τι και να γίνει. Να ξέρεις το καθαρό κέρδος που έχω βγάλει απάνω σε αυτή τη μετοχή. Το 1,13 πάνω στα 47,08 είναι 2,4% για 8 μέρες. Το πρώτο 1,6. Το δεύτερο 2. Το τρίτο 2,4.
Αγόρασα 1000 μετοχές. Έβαλα $47.000 αμερικάνικα και 80. Και έβγαλα 1130 για 8 μέρες. Σκέψου τι μπορεί να κάνει $1.100 για σένα, ναι, που μπορείς να κάτσεις όπου θέλεις, πατάς κάτι κουμπιά στο υπολογιστή σου και βγάζεις ένα κέρδος. Και δεν έχεις να μιλήσεις με κανέναν, ναι, και το κεφάλι σου ήσυχο. Αυτή είναι. Αυτό είναι που θέλω να μάθω όλο τον κόσμο. Και αυτό μαθαίνω όλο τον κόσμο 18 χρόνια. Και το κάνω εγώ 24 χρόνια. Εντάξει. Και γι' αυτό πρέπει να καταλάβεις. Έχει σύστημα, είναι ένα σύστημα έξω εκεί που μπορείς να μεταφέρεις, να κάνεις και να σου βγάλει λεφτά. Αλλά, τι σκέφτεσαι? Γιατί άμα σκέφτεσαι όχι δεν γίνεται, το όχι θα σου έρθει. Άμα σκέφτεσαι πιστεύω γίνεται και θέλω να το μάθω, τα λεφτά θα τα βγάλεις. Ό,τι σκέφτεσαι, αυτό θα σου βγούνε. Εντάξει. 3 μετοχές αγόρασα, 3 συμβόλαια έκανα, 3 κέρδη έβγαλα. Ό,τι και να γίνει στο χρηματιστήριο. Από τις 11 Ιουλίου μέχρι τις 19 Ιουλίου. Να καταλάβεις κάτι. 3 συμβόλαια, όλα μαζί έβγαλα $1.835 ή βάλτα και ευρώ για 8 μέρες απάνω σε $87.000 που έβαλα μέσα στο χρηματιστήριο. Ζωντανά το έκανα μπροστά σε όλους που το είδανε. Σκέψου τώρα 1.800 ευρώ να βγάλει σε 8 μέρες και σκέψου πόσες ώρες δουλεύει ένας γιατρός για να βγάλει λεφτά. Και τώρα δεν ξέρω, δίνουνε φακελάκια στην Ελλάδα, δεν ξέρω. Αλλά σε 10-15 λεπτά μέσα στο σεμινάριο που πάτησα κάτι κουμπιά, το είδανε ζωντανά, έβγαλα 1.835 ευρώ, δολάρια. Το δολάριο με το ευρώ σχεδόν το ίδιο. Εντάξει. Απάνω σε $87.000. Ναι. Θα μου πεις δεν έχω $87.000. Αλλά άμα είχες $8.700 θα έβγαζες $183. Βγάλε ένα μηδενικό. Τώρα, αγοράσαμε 11 Ιουλίου, αγκυρώθηκε 19. Σήμερα που το κάνω ετούτο είναι Τετάρτη 24. Θα μπω ζωντανά μέσα στο λογαριασμό μου τώρα, πριν τον ανοίξω το χρηματιστήριο, γιατί θέλω να σας δείξω κάτι. Έκανα 3 συμβόλαια πάνω σε 3 μετοχές. Και λέει το συμβόλαιο, άμα η μετοχή πάει απάνω, τις πουλάμε. Άμα δεν πάει, δεν τις πουλάμε. Αλλά το κέρδος το βγάλαμε ό,τι και να γίνει. Τι έγιναν αυτές οι μετοχές την Παρασκευή 19 Ιουλίου, να σας δείξω. Στις 19 Ιουλίου, και θα δεις η ημερομηνία αριστερά, απάνω στην οθόνη σου. 20 Ιουλίου, που είναι Σάββατο, γιατί Σάββατο είναι που αγκυρώνουν τις μετοχές και τα χρηματιστήρια και τα συμβόλαια στο χρηματιστήριο. Την ημέρα μετά την Παρασκευή γίνεται όλα αυτά. 20 Ιουλίου, τι έγινε? Να σας δείξω. Το πρώτο MOS που έκανα, το πρώτο πουλήθηκε, SLD, sold, πουλήθηκε στα 28. Τις 1000 μετοχές που αγόρασα πουληθήκανε. Πήρα το κεφάλαιο μου πίσω, το κέρδος που έβγαλα, το 1,6 το έβγαλα, το πήρα ό,τι και να γίνει. Αλλά η μετοχή πήγε απάνω, το έβγαλα το κέρδος. Και πήρα το κεφάλαιο μου πίσω, στο λογαριασμό. Το τρίτο που έκανα, που μου έβγαλε 2,4, δεν πήγε απάνω η μετοχή. Το 2,4 το έβγαλα. Αλλά η μετοχή δεν πήγε απάνω, δεν την πούλησα, ακόμα κρατάω τη μετοχή. Τώρα τι κάνω σήμερα Τετάρτη? Δεν έχω κάνει τίποτα μέσα στο λογαριασμό γιατί ήθελα να σας δείξω, ήθελα να κάνω το βίντεο να σας το δείξω. Και επειδή Δευτέρα πετούσα από Ελλάδα Αυστραλία και γύρισα το βράδυ και ήμουν κουρασμένος, Δευτέρα δεν έκανα τίποτα. Εχθές Τρίτη ήμουν ακόμα λίγο ζαλισμένος, σήμερα Τετάρτη. Λέω θα κάνω το βίντεο και θα σας δείξω και θα μπω μέσα στο λογαριασμό και επειδή η μετοχή δεν πήγε απάνω και είναι κάτω, θα κάνω άλλο συμβόλαιο και θα βγάλω άλλο κέρδος και θα δείτε τι κουμπιά πατάω και πόσο γρήγορα βγάζω το κέρδος. Και να μην ήσασταν στο σεμινάριο, θα το δείτε σήμερα. Η μετοχή που έπεσε, που την αγόρασα στα 47,8 που έπεσε, το συμβόλαιο αγκυρώθηκε, τα λεφτά τα κέρδισα, τα έβγαλα. Πώς βγάζουμε τώρα άλλο κέρδος? Παραδείγματος χάρη, έτσι πως εξήγησα στο σεμινάριο, αγοράζεις ένα σπίτι. Δεν ξέρεις αν αυτό το σπίτι μέσα σε 6 μήνες ή 12 μήνες θα ανεβεί ή θα κατεβεί. Δεν ξέρεις. Αλλά βάζεις κάποιον μέσα στο σπίτι, τον νοικιάζεις, έχεις ένα συμβόλαιο με τον νοικιαρέο και λέει το συμβόλαιο ότι ο κύριος ή η κυρία θα σε πληρώσουν 500 ευρώ το μήνα
για 6 μήνες ή 12 μήνες. Ξέρεις, κάθε μήνα μέσα στις 6 ή 12 μήνες θα βγάλεις ένα κέρδος. Και το σπίτι να πάει απάνω ή να πάει κάτω, εσύ θα βγάλεις ένα κέρδος 500 ευρώ το μήνα. Εγώ αγόρασα τις μετοχές, είχα ένα συμβόλαιο για 8 μέρες, έβγαλα το κέρδος, ή να πάει απάνω ή να πάει κάτω, εγώ το κέρδος το έβγαλα. Τώρα, ο νοικιαρέος έχει φύγει, η μετοχή έπεσε, ο νοικιαρέος έχει φύγει. Τη μετοχή τη κρατάω, δεν βάζω άλλα χρήματα μέσα, τη μετοχή τη κρατάω, το σπίτι το κρατάς. Τι κάνεις τώρα? Βάζεις άλλον μέσα στο σπίτι. Βάζω άλλον μέσα στο χρηματιστήριο με τη μετοχή που έχω. Να αγοράσει το συμβόλαιο μου, να βγάλω άλλο κέρδος. Το τρίτο που έκανα, το Foot Locker, που ήταν το δεύτερο που σας έδειξα πριν, και αυτό πουλήθηκε. Πήγε απάνω, πουλήθηκε. Assigned. Εντάξει. Αυτό πουλήθηκε. Τώρα, sold assigned. Έλα να σας δείξω τώρα τι γίνεται, πώς μπαίνω στο χρηματιστήριο και πώς γράφω τα συμβόλαια και κοίτα το ρολόι σου, κοίτα την ώρα, πόσο καιρό κάνει, πόση ώρα κάνει για να μπω εγώ μέσα να κάνω ένα συμβόλαιο απάνω στη μετοχή που έχει πέσει. Θα σας πω τι τιμή είναι. Να θυμηθείτε, 47,08 την αγόρασα. 47,08. Εντάξει. Έλα να σας δείξω να το δείτε. Ωραία. Να η μετοχή. 1000 μετοχές που έχω στα 47,08 που την αγόρασα. Εντάξει. Είναι σήμερα 46,58 η μετοχή. 46,58 η μετοχή. Εγώ θα κάνω τώρα ένα συμβόλαιο για 9 μέρες μέχρι την παραπάνω Παρασκευή. Σήμερα είναι Τετάρτη, δεν θα το κάνω μέχρι τούτη Παρασκευή, θα το κάνω μέχρι την άλλη Παρασκευή που είναι 2 Αυγούστου. Σήμερα 24 Ιουλίου μέχρι 2 Αυγούστου, 9 μέρες. Θα κάνω ένα συμβόλαιο στα 47 και με πληρώνουν ανάμεσα 85 cents μέχρι $1. Τώρα, να δείτε τι πατάω, τι κουμπιά πατάω, εντάξει. Το πρώτο κουμπί που πάτησα είναι το συμβόλαιο που θέλω να κάνω στα 47. Πάτησα τα 85 cents που θέλει κάποιος να με πληρώσει για το συμβόλαιο για 9 μέρες. Έχω 1000 μετοχές, θα διαλέξω 10 συμβόλαια. Θα βάλω 93 cents που είναι ανάμεσα 85 με $1 που θέλω να με πληρώσουν. Θα πατήσω το Adaptive, πατάω Submit, μου λέει θα πουλήσω 10 συμβόλαια στο χρηματιστήριο, 93 cents βάζω που θέλω να πάρω, θα βγάλω $930 κέρδος για 9 μέρες, σχεδόν $100 κάθε μέρα θα βγάλω και λέω συμφωνώ και το πατάω. Αυτό είναι. Αυτό είναι. Τώρα σκέψου, έχω βάλει 47.000 μέσα στο χρηματιστήριο, έβγαλα το 1,13 που είναι 2,4 για 8 μέρες και τώρα έχω πει θέλω άλλα 93 cents απάνω στα $47 που έβαλα. Στα 47.000 που έβαλα θα βγάλω άλλα $930 για 9 μέρες. Θα ανοίξω το calculator. 93 απάνω στα 47 είναι άλλα 2%. Έβγαλα 2,4 για 8 μέρες, θα βγάλω σχεδόν άλλα 2% για 9. 2,4 plus με 2% είναι 4,4, 9 μέρες και 8 μέρες, 17 μέρες. 4% για 2 εβδομάδες σχεδόν. 4% για 2 εβδομάδες. Άντε να δουλέψεις εσύ να βγάλεις 4%. Πόσες ώρες χρειάζεσαι, πόσες εβδομάδες, πόσες μήνες πρέπει να δουλέψεις. Γιατί τα 1130 που έβγαλα με το πρώτο συμβόλαιο και μετοχή έπεσε και σχεδόν 930 που θα βγάλω τώρα είναι $2.000, 2.000 ευρώ απάνω στα 47.000 που έχω βάλει. Εντάξει, 2.000 σε 2 εβδομάδες. 9 μέρες και 8 μέρες, βάλε 2,5 εβδομάδες, βάλε και 3 εβδομάδες. $2.000, 2.000 ευρώ σε 3 εβδομάδες. Και τι πάτησα, υδρώσα, τίποτα. Γι' αυτό έρχομαι να σας μάθω. Γιατί ο λογαριασμό μου που τα βλέπετε ζωντανά δεν λέει ψέματα. Αλλά ό,τι και να πείτε, ό,τι και να λέτε, εδώ είναι
τα στοιχεία και τα χρήματα στο λογαριασμό. Θα γυρίσω πίσω στη Θεσσαλονίκη, αλλά πότε δεν ξέρω. Μπορεί τέλος της χρονιάς, μπορεί του χρόνου. Αλλά θα περιμένετε μέχρι τότε ή θα μάθετε τώρα και θα χαλάσουμε ώρα μέχρι να έρθω, ή θα μου στείλεις μήνυμα και θα μου πεις Γιώργο, έχω κάτι ερώτησης, θέλω να το κάνω, θέλω να μάθω τι χρειάζεται για να μάθω. Αυτό είναι. Αυτό θα μου δείξει ο άνθρωπος που θέλει να βγάλει κέρδος και να έχει τα λεφτά του να δουλεύουν για αυτούς. Έχετε το email μου, μπορείτε να επικοινωνήσετε με email, μπορείτε να μου στείλετε ένα email με το κινητό σας, μπορώ να σας μιλήσω Viber, WhatsApp, ό,τι ερώτησης έχετε, πες μου. Να μπούμε στο τηλέφωνο, να μιλήσουμε και να τα πούμε. Σας ευχαριστώ που το είδατε μέχρι εδώ. Θέλω να σας γνωρίσω, θέλω να σας δω. Αυτοί που δεν ήρθανε στο σεμινάριο χάσατε. Γιατί άμα μιλήσετε με αυτούς που ήρθανε και 1,5-2 ώρες μαζί μου που το είδανε, στο τέλος ήρθανε σε μένα, με χαιρέτησαν και μου είπαν ευχαριστώ Γιώργο για την ώρα σου. Αυτό ήθελα. Σας ευχαριστώ, να είστε καλά, ελπίζω να ακούσω από εσάς αυτοί που θέλουν να έχουν τα λεφτά τους να δουλεύουν για αυτούς και πιστεύω θα γνωριστούμε στο επόμενο που θα έρθω στη Ελλάδα και στη Θεσσαλονίκη, θα γυρίσω και την Αθήνα, θα το κάνω και αυτό στην Αθήνα και ελπίζω να σας βοηθήσω να μάθετε πώς να βγάζετε το χρήμα από το χρηματιστήριο, τα λεφτά και να μην δουλεύετε. Γεια σας, καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα. Να είστε καλά, γεια σας από μένα.